Πολλοί με ρωτάτε γιατί να επιλέξω ένα μπλε τιμολόγιο. Να επιλέξουμε ένα μπλε τιμολόγιο όταν η τιμή του θα είναι μια τιμή βατή που μπορεί να είναι κοντά στην πραγματική τιμή της αγοράς και να μπορέσουμε έτσι να εξοικονομήσουμε και χρήματα και να έχουμε επιλέξει και το σωστό προϊόν. Αρκετοί πάροχοι έχουν βγάλει κάποια προγράμματα με σταθερή τιμή, κάποια προγράμματα έχουν αυξημένο πάγιο και κάποια άλλα έχουν πολύ αυξημένη την τιμή της κιλοβατόρας σε σταθερή τιμή. Αυτό προφανώς σημαίνει ότι ο πάροχος προφανώς δεν τον ενδιαφέρει εμπορικά το πρόγραμμα με τη σταθερή τιμή της κιλοβατόρας. Βέβαια αυτό μπορεί στο διάστημα να αλλάξει. Σίγουρα όλοι θέλουμε να επιλέξουμε ένα πρόγραμμα με σταθερή τιμή για να ξέρουμε τι θα πληρώνουμε στο τέλος του μήνα. Αλλά αυτό όμως καμιά φορά μπορεί να σταθεί και εμπόδιο και να μας βγει και σε κακό που λέμε, γιατί στο τέλος του μήνα μπορεί το ποσό που θα μας έρθει να μην είναι αυτό που θα θέλαμε, αλλά αυτό που δεν θέλαμε. Σίγουρα όμως θα πρέπει να κάνουμε λίγο υπομονή, να μην βιαστούμε γενικά με τα νέα αυτά τιμολόγια, να έχουμε την πλήρη ενημέρωση από όλες τις πλευρές και να μπορέσουμε να σκαλωτοποιήσουμε πλήρως και εσάς. Αυτή βέβαια είναι η δική μας η δουλειά και όχι η δική σας, για να μπλέκεστε με τα χρωματιστά αυτά τιμολόγια και με τις νέες αυτές συναρτήσεις που προκύπτουν. Ωστόσο, να θυμάστε κάτι. Το μπλε τιμολόγιο, αν πούμε ότι μία μέση τιμή είναι κάπου στα 18 λεπτά η κιλοβατόρα, κάτι που για τα δεδομένα, πολλοί από τους λογαριασμούς, αν θα δείτε στην πίσω σελίδα, μπορεί να έχετε και 18 και 20 λεπτά την κιλοβατόρα. Σκεφτείτε ότι σε ένα κειμενόμενο τιμολόγιο κατά τους καλοκαιρινούς μήνες που στην Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, έχουμε πάρα πολύ ήλιο, αυτό μπορεί να μεταφραστεί και σε 14 και σε 15 και ίσως και σε 11 με 12 λεπτά την κιλοβατόρα. Σκεφτείτε να είστε σε ένα πρόγραμμα το οποίο πληρώνεται 19 λεπτά την κιλοβατόρα τον Απρίλιο-Μάιο μήνα π.χ. ή τον Ιούνιο, ενώ η πραγματική τιμή της αγοράς εκείνη τη στιγμή θα είναι στα 11 με 12 λεπτά. Οπότε έχετε μια χασούρα στην τσέπη σας. Οπότε μην βιάζεστε, περιμένετε λίγο να καταλήξουν οι εταιρείες, να καταλήξουμε και εμείς και θα είμαστε εδώ να τα δούμε όλα αναλυτικότερα.